Πριν από 10 χρόνια ξεκινήσαμε να κάνουμε τη δημοσιογραφία αλλιώς. Θέλαμε να γράφουμε μόνο για τους αναγνώστες μας, να κάνουμε εις βάθος ρεπορτάζ με σωστές πρακτικές χωρίς εξαρτήσεις. Και πάνω απ' όλα να ξανακερδίσουμε την εμπιστοσύνη του κοινού. Σήμερα, μια δεκαετία μετά, η ομάδα του Inside Story πιστεύει πως ανοίξαμε ένα δρόμο. Το 2016, ελάχιστοι πίστευαν ότι το Inside Story θα έβγαζε τη χρονιά. Ο Έλληνας δεν πληρώνει για την ενημέρωσή του, δεν διαβάζει μεγάλα κείμενα. Και όμως, 10 χρόνια μετά, είμαστε ακόμα εδώ. Μια δεμένη ομάδα. Ενοχλητική για κάποιους, ναι, αλλά θέλω να πιστεύω όλο και πιο χρήσιμη για εκείνους που μας στηρίζουν. Μπορώ να στερηθώ πολλά. Αντέχω. Ένα μόνο πράγμα δεν μπορώ να χάσω. Την ελευθερία μου. Αυτή την ελευθερία δεν μου την έχει στερήσει ποτέ κανείς στα 10 χρόνια που εργάζομαι στο Inside Story. Γι' αυτό είμαι εδώ. Για να μπορούμε να ψάχνουμε ό,τι και όποιον θέλουμε και να μην φοβόμαστε να το μοιραστούμε. Με όλους εσάς. Όταν σπούδαζα δημοσιογραφία, η αλήθεια είναι πως κανένα μέσο δεν με έπειθε για την αξιοπιστία του. Το 2016, στο δεύτερο έτος, ανακάλυψα το Inside Story. Και τότε είχα πει πως αν υπάρχει ένα μέσο στο οποίο θα είχε νόημα να δουλέψω, θα ήταν αυτό. 7 χρόνια μετά, βρέθηκα να είμαι μέλος αυτής της ομάδας και να ανακαλύπτω μια διαφορετική εκδοχή της δημοσιογραφίας. Ερευνητική, επίμονη και ανεξάρτητη. 10 χρόνια Inside Story και όμως είμαστε ακόμα εδώ. Άλλωστε, τα πρώτα 10 χρόνια είναι δύσκολα. Μετά συνηθίζεις. Έτσι συμβαίνει με όλες τις μεγάλες προκλήσεις. Εκτός από τις μεγάλες προκλήσεις όμως, συνηθίσαμε και να κάνουμε τη δημοσιογραφία όπως την ονειρευόμαστε. Όπως την ονειρευόμασταν από τότε που ξεκινούσαμε σε αυτή τη δουλειά. Και αυτό, όταν το βρεις, δεν το αφήνεις. 10 χρόνια Inside Story και όμως είμαστε ακόμα εδώ. Γιατί έτσι φανταστήκαμε τη δημοσιογραφία ως παιδιά. Γιατί στον κόσμο της ταχύτητας είναι ζωτική σημασίας πια να παίρνουμε μια ανάσα για να πάμε βαθύτερα και να αναζητήσουμε λύσεις. Για όλα, από τα πιο σύνθετα μέχρι τα πιο απλά. Αυτά που μπορούν να κάνουν τη ζωή μας καλύτερη. Εύχομαι άλλα τόσα χρόνια στο μέρος που σταμάτησα να μισώ τα πρωινά της Δευτέρας. Το 2016 είχα μόλις ολοκληρώσει την καριέρα μου στα περιοδικά και δεν ήξερα τι θα κάνω. Το κάρμα με προστάτευσε και έγινα η τρίτη πρόσληψη του Inside Story. Μέχρι τότε άλλαζα μέσο κάθε 1-2, maximum 4 χρόνια. 10 χρόνια μετά, με κρατάει εδώ μια δουλειά που δεν βαριέμαι ποτέ, κάποιες υπέροχες γυναίκες που είναι πια αδελφές μου και συνδρομητές που ευγενικά και συνωμοτικά μου γράφουν κάθε φορά που έχω μπερδέψει ένα ΕΙ με ένα ΙΤΑ στο newsletter. 10 χρόνια Inside Story, 11 αν βάλουμε και το χρόνο της προετοιμασίας. Τόσα χρόνια δεν έχω ξαναμείνει σε μια δουλειά. Γιατί είναι στο κέντρο. Γιατί είναι πολύ κοντά στον εθνικό κήπο. Κυρίως αυτό και μου αρέσει να πηγαίνω συχνά. Και επειδή μπορώ να κάνω μεγάλα κομμάτια για όσες βεβαίνουν στον υπόλοιπο μεγάλο κόσμο μας. Ένα πετυχημένο μέσο, λένε, πρέπει να έχει γραμμή, αλλιώς δεν έχει κατεύθυνση. Στην Ελλάδα η γραμμή αυτή τείνει να είναι στενά κομματική ή να εκφράζει τα οικονομικά συμφέροντα της ιδιοκτησίας. Στο Inside Story συμβαίνει κάτι παράδοξο με το οποίο ευθυγραμμίζομαι πλήρως. Η μόνη γραμμή είναι η απουσία της γραμμής και το κάθε θέμα κρίνεται αποκλειστικά από την ειδησιογραφική του αξία, ανεξαρτήτως ποιοι εμπλέκονται και ποιος ενοχλείται. 10 χρόνια Inside Story και όμως είμαστε ακόμα εδώ. Εντάξει, εγώ προσωπικά δεν ήμουν 10 χρόνια εδώ, ήμουν όμως αναγνώστρια, γιατί πάντα εδώ διάβαζα κάτι διαφορετικό. Ρεπορτάζ που δεν έβρισκα πουθενά αλλού ή γιατί δεν είχα σκεφτεί καν ότι κάτι συνιστά θέμα. Γιατί κάθε φορά καταπιανόμαστε με ζητήματα σε βάθος, ψάχνοντας εκεί που δεν κοιτάζει κανείς άλλος. Γιατί είμαστε μια ομάδα που μοιραζόμαστε τις επιτυχίες μας αλλά και τις απογοητεύσεις μας. Γιατί δεν είναι υποχρεωτικό το πρωινό ξύπνημα, γιατί δεν ντρέπομαι για τη δουλειά που κάνω, γιατί το λεωφορείο μου αφήνει ακριβώς απ' έξω, γιατί μαθαίνω κάθε μέρα και από κάτι και αυτοί είναι μόνο κάποιοι από τους λόγους που χαίρομαι να δουλεύω στο Inside Story. Στη διάρκεια των 10 ετών της έκδοσης του Inside Story, πολλοί δικηγόροι με έχουν πάρει τηλέφωνο ρωτώντας με αν θα βάζαμε μια διαφήμιση των πελατών τους προκειμένου να μην δημοσιεύαμε ένα ρεπορτάζ. Τους έχω πει ότι αυτό δεν γίνεται. Γι' αυτό, διότι εμείς αντιλαμβανόμαστε τη δημοσιογραφία σαν δημόσια υπηρεσία και η έννοια του δημόσιου συμφέροντος δεν έχει αλλάξει τα τελευταία 50 χρόνια.